Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ιάσονας και σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνετε κανάλι στο YouTube. Πρώτα απ' όλα μπαίνουμε στο YouTube, εδώ πάνω δεξιά μπαίνουμε στο email μας και από κάτω από το email μας γράφει το κανάλι σας, το πατάμε παιδιά, εντάξει, και ξεκινάνε λίγο τα δύσκολα. Σας βγάλει κάτι έτσι, δεν έχει σχέση. Μας ενδιαφέρει το βίντεο. Δημιουργία, πατάμε εδώ, πατάμε μεταφορτώση, ναι. Και έχει διάφορα βίντεο που τραβήξαμε με τη κάμερα μας του κινητού και μπορούμε να τα φορτώσουμε. Ας πούμε θέλω να το βάλω αυτό, το επόμενο. Έχει διάφορα εδώ, edit, ήχος και όλα αυτά. Ξανά επόμενο. Θα με βάλουμε δημοσίο, δηλαδή δημόσιο μη καταχωρισμένο ιδιωτικό. Μετά πατάμε μεταφορτώσει short και καρτεράτε ώσπου να ανέβει. Και ανέβηκε και έτσι βάζετε βίντεο, αλλά επειδή εγώ τώρα δεν θέλω να το βάλω αυτό το βίντεο, και τώρα θα σας δείξω πώς κάνετε βίντεο. Πηγαίνετε στο Play Store και αγοράζετε αυτή την εφαρμογή. Μόλις την αγοράσετε ανοίγετε και πατάτε αυτό το κουμπί και ξεκινά να σας τραβάει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε βάστε like, bye.